Καλησπέρα λάνια μου, πάμε να κάνουμε άλλο ένα review το τεσλάκι του φίλου μας του Δημήτρη. Πάμε να ξεκινήσουμε το αυτοκίνητο και να πάμε προς τα εκεί. Λοιπόν, βάζουμε μπροστά, το αφήνουμε λίγο να κρυώσει, ξεκινάμε και πάμε προς τα εκεί. Να ρωτήσουμε πώς πάει το Τέσλα, να δούμε πώς είναι όλο αυτό που λένε όλοι για την οδηγική του εμπειρία, να το δούμε να επιταχύνει λίγο, να μας πει και εκείνος τι βλέπει στο αυτοκίνητο και να μάθουμε κάποια πράγματα γι' αυτό. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Πριν φτάσουμε όμως, πείτε μου λίγο, θα σας άρεσε να έχετε ένα Τέσλα, θα θέλετε να αγοράσετε? Εγώ θα ήθελα να έχω ένα, νομίζω, αλλά για δεύτερο αυτοκίνητο ένα ηλεκτρικό πρέπει να είναι τέλειο. Φυσικά για πρώτο για την καθημερινή μου χρήση, και για ένα ταξιδάκι θα ήθελα ένα κανονικό ταξί. Προφανώς και δεν έχει καμία σχέση το ένα αυτοκίνητο με το άλλο, αλλά είναι ένα ωραίο. Η τεχνολογία είναι ωραία, ρε παιδάκι μου. Ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο θα ήταν πολύ ωραία εμπειρία να έχεις. Και φαντάζομαι και αρκετά οικονομικό. Βέβαια το ρεύμα πλέον έχει ανέβει πάρα πολύ, δεν ξέρω τι γίνεται με όλο αυτό. Αλλά πάλι πρέπει να πέφτει ακόμα πιο οικονομικό από τη βενζίνη. Και ίσως, δεν ξέρω, και από το πετρέλαιο. Anyways, αφήστε κάτω ένα σχόλιο να μας πείτε τι προτιμάτε περισσότερο. Όπου έχει κίνηση γάμματα. Και τα λέμε σε λιγάκι με τον Δημήτρη. Καλησπέρα μάγκες μου και πάλι. Εδώ ήρθαμε να βρούμε τον Δημήτρη, να μας δείξει το τεσλάκι του. Πάμε να τον γνωρίσουμε. Δημήτρη, πού είσαι? Λοιπόν, καλώς ήρθατε Λανιά. Για πες μας λίγο για το τέρας εδώ πέρα που έχεις πάρει. Είναι ωραίο, Έχεις μπει Τέσλα? Έχεις ξαναμπεί? Έχεις οδηγήσει? Δεν έχω οδηγήσει ποτέ. Θα πας να οδηγήσεις λίγο. Να μου πεις εσύ πώς το αισθάνεσαι. Εγκεφαλικό. Κοίτα, από τη μέρα που το έχω πάρει, Ναι. μου έχει αλλάξει τελείως το experience στην άνεση που έχει και στα μπαμ που έχει, στην ξεκούραση, στην τεχνολογία που έχει. Ακόμα και στις θερμάνσεις, σε τιμόνια, καθίσματα, στους χώρους που έχει. Είναι ένα αμάξι το οποίο, είναι experience, δηλαδή σου δημιουργεί experience. Και είναι και πολύ όμορφο. Και είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το μοτέρ του πρώτα. Λοιπόν, το καλό είναι με την τεχνολογία, όπως είπαμε, έχει τα πάντα μέσω οθόνης, οπότε έχεις εδώ πέρα το app σου, Ναι. μπαίνεις και έχεις το ολόκληρο αμάξι. Τέλεια. Έτσι το ξεκλειδώνουμε. Ωραία. Έχουμε επιλογή να ανοίξουμε και τα δύο καπό. Open, Το σου δίνει μπροστινό. επιλογή και ανοίγεις το μπροστινό καπό. Τέλεια. Έχει ένα μικρό χώρο εδώ πέρα για να βάλεις και... Ένα βαλιτσάκι, χειραποσκευή, χωράει. Ναι, νομίζω. κάτι πολύ fast. Ή άμα μαζεύεις πέτρες, τις βάζεις μπροστά. Συλλέκτης. Αν είσαι συλλέκτης. Λοιπόν, Πάμε και το πίσω. πάμε να δούμε και το πίσω. Ωραίος χώρος έχει εδώ πέρα, πατάμε για το κουμπάκι εδώ πέρα. Ανοίγει μόνο του. Λοιπόν, για να Είναι δούμε. τέλειο. Μια χαρά τούμπανο. Βολεύει μετά από το σούπερ μάρκετ. Γιατί γυρνάς με τις τσάντες έτσι, πατάς το κουμπί. Ανοίγει μπαμ. Βάζεις, ξαναπατάς, κλείνει. Ναι. Τούμπανο, γεια σας. Φύγαμε. Και χωράει και όλο το σούπερ μάρκετ εκεί. Full. Λοιπόν, Έχει ωραία κοψίματα, είναι ναι, είναι πολύ ωραίο. συμπαθητικό. Είναι τούμπανο, όχι συμπαθητικό. Είναι τούμπανο. Κοίτα εδώ. Σε λευκό νομίζω, και εγώ αν το έπαιρνα σε λευκό το έπαιρνα. Ναι, νομίζω έχω δει τα υπόλοιπα σε χρώματα. Γιατί έχει ένα μπλε dark. Μετά είναι το γκρι το οποίο είναι παπουντίστικο. Ναι, το κόκκινο το φυσίνι το οποίο είναι για καμιά γιαγιά. Δεν έχει Για όλη την οικογένεια έχουν βγάλει. Ναι, δεν έχει κανένα χρώμα σοβαρό. Νομίζω το άσπρο είναι το πιο κλασικό και είναι και ωραίο design. Ναι, σε λευκό το έπαιρνα κι εγώ. Είναι τούμπανο εδώ μεταξύ. Πάνω είναι όλο τζάμι. Όλο τζάμι, full. Ναι, όταν Τούμπανο. βρέχει ειδικά Πω, πρέπει να γαμάει όταν βρέχει. την Πρέπει να είναι ώρα που τέλειο. βρέχει είναι το experience μαγικό, γιατί έχεις
βροχή να σκάει εδώ, βροχή και πάνω. πάνω. Βροχή κοιτάει εδώ, στα τζάμια. Δηλαδή είσαι σαν να ανοιχτός είσαι σε ένα παντού. τέτοιο. Σε ένα ουρανοξύστη στο Μανχάταν. Τέλειο. Τέλειο, φιλέ. Τέλειο. Λοιπόν, πάμε να τα πούμε μέσα να κάνουμε καμιά βολτίτσα, να μας πει και από μέσα πως είναι. Πάμε να δούμε και το εσωτερικό design, το οποίο είναι πολύ ωραίο. Τέλεια, Εκεί πάμε. είναι το experience. Για πάμε. Δείξε και τα χερούλια τα οποία είναι έτσι Α, ναι. κομψά. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Πατάς και ανοίγει η πόρτα. Top. Πάμε για ένα 0%, όχι 0%, πάμε για ένα γρήγορο... Let's do it. Πάμε, για πάμε, δώσε μια. Εδώ έχω το χιλιόμετροι. Δεν μπορούμε να το δούμε τώρα, αλλά... Όχι ρε φίλε. Αυτό είναι το experience που σου έλεγα. Το μαλάκι. Εγκεφαλικό, η ζώνη εδώ πέρα έπαθε εγκεφαλικό. Άντε, γεια. Πω. Αυτό φίλε είναι, δεν είναι αμάξι. Αυτό είναι πύραυλος. Elon Musk. Έτσι. Πύραυλος. Έχει 2 εταιρείες. Πω. Να σου. Μαλά. Άντε, γεια. Ισχύει. Και σου σταματάει πολλές φορές, μπορεί να σου σταματήσει, ξέρεις, να σου θυμίσει. Δηλαδή, Για τον άλλο μπροστά, Ναι. Γιατί σου λέει ότι φρενάρει αυτός. Αυτό καταλαβαίνει. Βλέπεις τα χιλιόμετρά του. Το κάτσε να βάλει να δούμε το μπροστά τι γίνεται. Πω. Κοιτάξτε εδώ. Τηλεόραση. Εδώ έχουμε. Την παίρνεις σπίτι και βλέπεις τηλεόραση. Spotify, όλους τους καλλιτέχνες. Σου βγάζει με λίστα τι θες να ακούσεις, τι θες να κάνεις. Τα αυτοκίνητα εδώ πέρα δίπλα, αριστερά δεξιά τα παρκαρισμένα. Δεν υπάρχει το αμάξι. Οι θερμοκρασίες εδώ πέρα μπορείς να ρυθμίσεις. Μπορείς να πας στις θερμοκρασίες σου που θέλεις, όσο θέλεις να χτυπάνε από ακριβώς. Μπορείς να ζεστάνεις το τιμόνι. Μπορείς να ζεστάνεις το κάθισμά σου. Και σου δίνει και επιλογές. Πόσο το θέλεις? Τι άλλο? Εδώ μας λέει τα χιλιόμετρα. Εδώ έχουμε την μπαταρία και τη δείχνει και σαν να έχουμε το iPhone. Είναι ουσιαστικά. iPad είναι αυτό. Με ανησυχία. iPad iPhone. Αλλά it's okay. Εδώ είναι οι ταχύτητες, οι οποίες reverse και ταχύτητα σε κάτω. Εννοείται ότι έχεις μόνο γκάζι και φρένο. Δεν υπάρχει κανένας συμπλέκτης. Ποιος συμπλέκτης? Κάτσε γιατί έχει αρχίσει και ζεσταίνει. Ναι, το αμάξι θα έρθει. λίγο. Τι είναι αυτό ρε? Πω. Το παίρνεις αγκαλιά και πας στο κρεβάτι και κοιμάσαι. Ναι, είναι σαν μαξιλαράκι. Εν τω μεταξύ είναι όλα πολύ μαλακά εδώ μέσα. Τίποτα. Πολύ soft. Το κάθισμά σου να δεις πως φτιάχνει. Μπορεί να το κάνεις μπάγκι, να σηκώσεις. Δεξιά σου, ακριβώς δεξιά έχει. Α, ναι, το βλέπω. Εδώ πέρα. Κοίταξε εδώ να δεις. Α, το πίσω νομίζω τώρα πάω πίσω. Κάτσε. Πίσω πάω, δεν καταλαβαίνω τι κάνει. Α, τώρα κάνει. Μπορεί να φτιάξει και αυτό εδώ, κοίτα. Για να μην φύγεις.
Καλά, το αμάξι είναι αεροπλάνο. Λοιπόν. Έχουμε λίγα πράγματα ακόμα που μπορούμε να δείξουμε εδώ μέσα. Ναι, έχουμε πολλά. Για κάτσε λίγο. Για δείξε μας. Εδώ μπορούμε να δείξουμε λίγο πραγματάκια. Έχουμε αυτό εδώ πέρα. Έχει μελομακάρονα μέσα. Που είναι λες, το δίνουν με το αμάξι. Τα δίνουν με το αμάξι αυτά. Και εδώ μέσα έχει. Μπορείς να βάλεις, έχει air condition και μπορεί να το κάνεις σε ψυγιάκι μέσα. Τι λες τώρα, ρε. Ναι. Βάζεις νεράκια. Μιλάμε τεράστιο, κοιτάξτε το βάθος. Το χέρι μου ολόκληρο μπαίνει. Όχι, βάζεις νερά κανονικά και έχει είναι ψυγείο. Παναγία μου. Είναι air condition εδώ μέσα. Το είπε έτσι. Εδώ πέρα κάτω από τον κολοχέρι έχεις και άλλο χώρο. Έχει. Ο οποίος μπορείς να βάλεις και άλλα πράγματα. Top. Ωραία. Και εδώ πας. Τα μελομακάρονα μας κολλάς. Κάτσε, θες ένα. Όχι. Αυτά είναι. Ωραία. Πας βόλτα, τρως και ένα γλυκάκι. Νομίζω έχουμε κάνει ωραία δουλίτσα, έχουμε δείξει πραγματάκια. Ναι. Μπορούμε να πάμε να το σπιντάρουμε λίγο, να δούμε λίγο ταχύτητα. Φωτός. Απογείωση. Πότα. Όχι. Πω. Κάτσε να βρούμε και μια καλύτερη ευθεία. Καλά. Τρελαίνεται. Φιλέ. Το αμάξι. Όχι κι άλλος. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει καθόλου. Δεν υπάρχει ρε φίλε. Έχω πάει πιο. Ξέρεις, καμιά φορά σκέφτομαι να πάω κάπου και πριν σκεφτώ έχω πάει ήδη. Καλά, ναι. Αυτό το αμάξι. Ναι, αυτό το αμάξι είναι αυτό, όντως. Θες να οδηγάς. Είναι σαν να παίρνεις ένα. Σαν τα παλιά μικρή που ήμασταν με τα ηλεκτρικά τα παιχνίδια, που πήραν τα ηλεκτρικά αυτοκινητάκια. Είναι το ίδιο πράγμα. Νιώθεις αυτή την τέτοια. Το αμάξι είναι εντάξει. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Περιγράφει μόνο του. Πάει κομμάτια το αμάξι. Αυτό το πας έτσι, φωτάκι. Λοιπόν, κάτσε να βαρέσουμε μια δυνατή. Να δούμε ένα ωραίο speed. Μας σκοπούν τα πόδια τώρα. Να μετρήσουμε πόσο σε πόσο. Αν είναι αλήθεια. Σίγουρα είναι αλήθεια από αυτό που έχω νιώσει. Σίγουρα είναι αλήθεια, bro. Σίγουρα. Εγώ αυτό πιστεύω. Στο μεταξύ, στην αρχή, την πρώτη φορά που λέω Τέσλα, να οδηγήσω Τέσλα τώρα. Λέω εντάξει, ξέρεις, τι feeling να έχει. Έχω μπει σε Porsche, έχω μπει σε αυτοκίνητα τα οποία είναι wow, ξέρω εγώ, και γουστάρεις. Αλλά το Τέσλα μου την έφερε έτσι, με εντυπωσίασε από εκεί που δεν το περίμενα. Έχεις 450 λόγια υποδύναμη, έτσι. Είναι πολλά. Και είναι πολύ περίεργο, γιατί και εγώ έχω μπει σε διάφορα αυτοκίνητα, αλλά αυτό είναι. Δεν ξέρω, πολύ περίεργο. Και δεν ακούς τίποτα, αυτό είναι το περίεργο. Αυτό που έχω καταλάβει, γιατί ουσιαστικά σε αυτούς που οδηγάνε αυτοκίνητα και τους αρέσει η ταχύτητα, ναι. Το feeling που τους αρέσει σίγουρα είναι Ναι, στραβάει πίσω συνέχεια. Αυτή η υποδύναμη που υπάρχει. Είναι top. Εντάξει, δεν συγκρίνεται με κάποιο αμάξι μότορ που ακούς και τον ήχο, αλλά φίλε είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Επίσης κοίτα εδώ τώρα στην οθόνη πως βλέπεις το design από πάνω σου. Top, έτσι. Μιλάμε πάνω, είναι όλο καλοκαιρινό το αμάξι. Βλέπεις πίσω τα δέντρα, βλέπεις. Wow, τον ήλιο σου σκάει από πίσω. Το αμάξι είναι μικονιάτικο, για Μύκονο είναι, έτσι. Λοιπόν, εδώ να πούμε ότι ο Δημήτρης είναι private chef στη Μύκονο. Οργανώνει εκεί πολύ φαγητό. Κάνει top experiences εκεί στη Μύκονο. Ταΐζουμε και ποτίζουμε κόσμο. Ταΐζει και ποτίζει κόσμο. Πολύ δυνατός. Και τώρα κάνουμε και πάρτις, οπότε θα τα μπλέξουμε όλα μαζί. Και νομίζω δεν υπάρχει καλύτερη ικανοποίηση από το να μπλέκεις αυτούς τους τρεις συνδυασμούς. Φαγητό, πάρτι, όλα αυτά είναι. Φωτό, φαγητό και μουσική. Top. Και αυτοκίνητα. Πόνας. Βέβαια, οδηγάμε χωρίς να πιούμε. Πάντα. Ποτέ δεν πιούμε. Διάολος είναι, διάολος. Λοιπόν, εδώ για πάρα το μια. Για να δούμε λίγο μπροστά. Πόση ώρα είναι. Για να δούμε. Φύγαμε. Για πάμε. Χάσαμε και τις οθόνες και τα. Όλα μέσα. Το βρεμα. Ρε τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό ρε. Για αυτοκίνητο ήρθαμε σε ελικόπτερο πήγαμε. Θες να το νιώσεις το γκάζι. Καλά. Πρέπει να το βιώσεις αυτό το γκάζι.
Καλά, εντάξει, εγώ δεν θα το πατήσω τόσο πολύ, αλλά ναι, για πάμε να δούμε. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πάμε να το δοκιμάσουμε βασικά. Πες μου λίγο τι πατάω για να ξεκινήσω. Είναι ήδη excited, δεν ξέρει τι να πατήσει. Δεν ξέρει πού να πάει. Φανταστείτε. Για πες. Θα πάμε το δάσκαλο στη σχολή τώρα. Πες μου λίγο, ποιο stop είναι αυτό? Εδώ πέρα έχουμε 2 ωραία σποτάκια, τα οποία διαβάζεις και βιβλίο τα νυχτά. Εύκολα, εύκολα. Όταν πηγαίνεις με 200, διαβάζεις ένα βιβλίο, πάτε ρημούν. Δεν ξεκινάει τώρα, τι έχει γίνει? Πες μου τι να απαντήσω. Δεν μπορώ. Λοιπόν, πατάω. όχι, κατεβάζεις κάτω. Είναι, λοιπόν, από εδώ πίσω έχεις το D Ναι. και το R. Το R είναι το option. Ναι. Εδώ τώρα ξεκινάμε. Κάτσε ρε, γιατί δεν πάει αριστερά είναι τέρμα? Είσαι τέρμα. Μαλάκα, πόσο περίεργο είναι. Είναι λες και έχω μπει πρώτη φορά στο αυτοκίνητο τώρα. Κάτσε, θέλω να δω και λίγο τα φρένα. Και τα φρένα λίγο. Μόνο του σταματάει. Αν είναι ηλεκτρικό ρε. Άμα αφήνεις γκάζι έχεις... Ναι, σταματάει μόνο πατάει φρένο αυτό. Πω, για να δω λίγο. Ούλα. Κάτι κάνει. Ωραίο, Ναι. Αυτή είναι η αίσθηση που έστησε ο Elon Musk. Ρε φίλε, κοίτα. Για πότε πήγε 70 ρε φίλε. Τι είναι αυτό το ψέμα? Παναγία μου. Λοιπόν, θα τσαφάσουμε στη ζωή. Είναι ψέμα αυτό. Το αμάξι είναι ψέμα. Μου τους πάει που φρέναει μόνο του. Φυσικά το έχω συνηθίσει. Αν το συνηθίσει είναι πολύ ευχάριστο. Ναι. Φαντάσου, αν έχει αυτοκίνητο μπροστά. Αν έχει αυτοκίνητο μπροστά, ναι. Ρυθμίζει μόνο του πόσο ακριβώς πρέπει να σταματήσει. Δηλαδή, άμα αφήσει τον γκάζι και δεν το ξαναπατήσει, θα πάει να σταματήσει ακριβώς από πίσω του. Για να πατήσουμε τώρα. Όλα μπρα. Μαλάκα. Τίποτα 90 έτσι. Καλημέρα είπαμε. Είπαμε τώρα. Πηγαίνετε κάτι motocross εσείς. Κλείσε, θα σε πάρω εγώ. Τι είναι αυτό ρε? Πού πάω τώρα? Να σου. Πού να το οδηγήσω τώρα το δικό μου? Πήγαινε δεξιά. Κάπου θα πάει. Πάω δεξιά. Παναγίτσα μου. Είναι ωραίο φιλέ. Είναι experience. Είναι παιχνίδι που πρέπει να το έχεις αυτό. Είναι παιχνίδι που πρέπει να το έχεις. Άμα πας και το κάνεις μια φορά, είναι κάτι που θες να το ξανακάνεις. Είναι σαν να... Πού το δεξιά? Πήγαινε δεξιά, ναι. Ρε φίλε, είναι σαν hack το αμάξι. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Πώς πάει έτσι ρε φίλε? Λοιπόν, 1, 2, 3. Όλα! 100. Μάλα. 100! Έπαθε σοκ. Σταματάω να κατέβω, δεν θέλω άλλο. Έπαθε σοκ. Δεν θέλω άλλο, παιδιά. Δεν θέλω. Τέλος. Μέχρι εδώ ήταν. Να σου πω. Δεν υπάρχει. Θα πάρω κι εγώ. Λοιπόν, αν μου δώσετε 60.000 θα πάρω κι εγώ ένα. Πόσους followers έχουμε τώρα? Followers, δεν έχω τέτοιο Instagram, δεν έχω κάνει ακόμα. Στο YouTube. Στο YouTube subscribers 26, ωραία. 27 κάπου εκεί. Άμα πιάσουμε τους 1000. Δεν θα πάρουμε Tesla γιατί δεν θα έχουμε λεφτά. Αλλά θα μπορέσουμε να ξαναοδηγήσουμε Tesla. Αυτό. Ναι, είναι πολύ ωραίο bro. Αν είχα τα λεφτά θα παίρνω οπωσδήποτε ένα. Οπωσδήποτε ένα. Δεν γίνεται. Φίλε, είναι απίστευτο. Απίστευτο. Το energy που μπορεί να έχει μέσα το αμάξι, πέρα από το... έχεις design, έχεις ταχύτητα, έχεις τεχνολογία. Κάθεσαι στην καρέκλα και απλά απολαμβάνεις τι συμβαίνει. Ναι, ακριβώς έτσι. Είναι απίστευτο. Θα δω τι κάνουν. Για μουσική και τέτοια. Έχεις μουσική, ναι, μπορείς να λέξεις κάποια πράγματα εκεί από το τιμόνι, αλλά όχι κάτι ιδιαίτερο. Φίλε, είναι κάβλα. Αυτό.